Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Είμαι απέραντα ευγνώμων για την υπέροχη ενεργειακή μας παρέα. Ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε ένα like, γιατί βοηθάτε πάρα πολύ. Θέλω να ευχαριστήσω και να στείλω μια έτσι ζεστή αγκαλιά σε όλους τους Έλληνες του εξωτερικού, από τον Καναδά μέχρι την Αυστραλία και στην Κύπρο μας, για την αγάπη σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, την εκτίμησή σας και την εμπιστοσύνη σας. Και βεβαίως θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Μην τα παίρνετε τόσο πολύ επί προσωπικού. Το ξέρω και το νιώθω και μου το γράφετε και πάρα πολύ σας ευχαριστώ, ότι κάποιες φορές έτσι ταυτίζεστε απόλυτα. Όμως δεν γίνεται αυτό, δεν μπορεί να συμβαίνει με όλους. Αν κάποιος λοιπόν από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα, και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας, και πάμε να δούμε το θέμα μας. Κάποιος σ' αγαπάει πολύ. Πάμε να δούμε ποιος είναι, ποια είναι, για τους κυρίους της παρέας. Λοιπόν, επιλέγετε πράσινο φθορίτη, πορτοκαλί ασβεστίτη, αμέθιστο. Αγαπημένες και αγαπημένοι, που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα? Για να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, εντάξει, εγώ εύχομαι και κανένα σας να μην αισθάνεται έτσι, όπως εδώ δείχνει η κάρτα, γιατί είναι η κάρτα, είναι η κάρτα της ήττας. Και βεβαίως, όπως καταλαβαίνετε, όποιος νιώθει ότι είναι ηττημένος, δεν είναι και ό,τι καλύτερο να νιώθει έτσι. Τώρα από εκεί και πέρα, για όποιον μπορεί να ισχύει αυτό και να νιώθετε ότι έχετε αποχωρήσει από μια κατάσταση και έχετε ηττηθεί, η κάρτα λέει να καθίσετε μόνοι σας, να αναλογιστείτε αν όντως έχετε τη δυνατότητα να αλλάξετε κάπως αυτό. Αν υπάρχει κάποιος τρόπος που περνάει από το χέρι σας να αλλάξετε αυτό, να το κάνετε, να μαζέψετε τις δυνάμεις σας και να δώσετε τον καλύτερο εαυτό σας για να κερδίσετε. Αν όμως αντικειμενικά καταλαβαίνετε ότι δεν γίνεται, τότε η κάρτα λέει μη σπαταλάτε άλλο την πολύτιμη ενέργειά σας. Να την χρησιμοποιήσετε κάπου αλλού. Για να δούμε όμως ποιος είναι αυτός που σας αγαπά. Πόσους παιδιά. Όπα, τι γίνεται εδώ, δεν ξέρω. Δηλαδή, αλήθεια, δεν το περίμενα αυτό. Ανοίγω κατευθείαν δύο φιγούρες και η μία είναι και μεγάλη αρκάνα. Εδώ για του λόγου το αληθές όλες οι κάρτες, εδώ να τις δείτε από κοντά. Λοιπόν, αυτοκράτορας, βασιλιάς σπαθί, επανασύνδεση παιδιά. Τι γίνεται εδώ? Τι πανικός είναι αυτός? Και να είχαμε και ανάδρομο Ερμή θα το καταλάβαινα. Καλά, δεν είμαι αστρολόγος, έτσι. Πού και πού κάνω καμία αναφορά, παιδιά. Εντάξει, απλά λένε ότι στον ανάδρομο Ερμή έχουμε επιστροφές, γι' αυτό το είπα. Και επανασυνδέσεις. Λοιπόν, αυτοκράτορας. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Κρυού. Βασιλιάς σπαθί. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Υδροχόου. Έχω ταραχτεί τώρα με αυτά και χάνω τα λόγια μου. Τι γίνεται εδώ, τι γίνεται, τι μπλέξιμο έχουμε εδώ ρε παιδιά. Ποιος είναι για την επανασύνδεση? Ό,τι πάθαμε.
τι πάθαμε, δεν ξέρω. Λοιπόν, θα τη βρούμε την άκρη που θα μας πάει. Μάλιστα. Λοιπόν, εντάξει, εδώ πήρα ξεκάθαρη απάντηση, πιο ξεκάθαρη δεν θα μπορούσε να είναι. Για τον αυτοκράτορα, έτσι, ότι το συναίσθημα είναι για τον αυτοκράτορα και προφανώς, θα τα φτιάξω. Λοιπόν, εδώ, άσο σκούπα, παιδιά, εντάξει, δεν μπορούσαμε να έχουμε πιο μεγαλειώδη απάντηση από αυτήν. Γιατί, εντάξει, πώς θα γίνει, και εγώ πρέπει να δω εδώ τι γίνεται και να βγάλω μία άκρη. Άρα, προφανώς, ο αυτοκράτορας είναι αυτός ο οποίος θέλει και την επανασύνδεση. Σίγουρα το συναίσθημα χτυπάει κόκκινο. Τώρα να σας πω χαρακτηριστικά όμως, γιατί μπορεί να μην ανήκει ο άνθρωπος αυτός στην κάθε περίπτωση, μπορεί να μην ανήκει στο ζώδιο του Κρυού. Πώς θα το κάνουμε? Τα ζώδια, όπως και τα γραμματάκια που ανοίγουμε, που θα ανοίξω σε λίγο και γραμματάκια σήμερα, είναι εντελώς τυχαία επιλογή. Δεν μπορεί να ταιριάζουν σε όλους. Μένουμε πάντα στις ενέργειες και τις ποιότητες των ανθρώπων, στα χαρακτηριστικά τους. Εδώ λοιπόν έχουμε έναν άνθρωπο, ο οποίος είναι, υπερισχύει η λογική των συναισθημάτων, αλλά εδώ φαίνεται ότι έχουν αντιστραφεί όλα. Και είναι και κάτι που το έχω ξαναπεί παλιότερα, ότι και ο αυτοκράτορας ο ίδιος, μπροστά στον έρωτα και στην αγάπη, μπορεί να χάσει τα αυγά και τα καλάθια, έτσι. Και αυτό φαίνεται ότι έχει γίνει εδώ με πολύ εντυπωσιακό τρόπο. Η λογική λοιπόν, λέμε τώρα τα βασικά του χαρακτηριστικά, άλλο τι έχει γίνει εδώ. Η λογική υπερισχύει των συναισθημάτων, είναι ένας άνθρωπος που έχει πολύ μεγάλη αυτοπεποίθηση και απαιτεί αυτά που του αξίζουν. Έχει πολύ μεγάλη αυτοπεποίθηση και αυτοαξία, ξέρει ποιος είναι, γι' αυτό και διεκδικεί. Και μπορεί να ασχολείται με νομικά επαγγέλματα. Συνήθως ο αυτοκράτορας έχει μεγάλη επιρροή στους άλλους ανθρώπους. Μπορεί να είναι προϊστάμενος, μπορεί οτιδήποτε, έτσι. Στη θετική του μορφή είναι εξαιρετικός. Έχει φυσικά στρατιωτικές αρετές. Μπορεί να είναι και ένστολος. Εντάξει, και αυτό ισχύει. Αλλά σίγουρα έχει στρατιωτικές αρετές. Είναι πειθαρχημένος, είναι προσιλωμένος στο στόχο του, έχει τάξη στη ζωή του. Βέβαια φαίνεται ότι εσείς κάτι έχετε κάνει εδώ και έχετε φέρει τα πάνω κάτω και η αγάπη καλά κρατεί και προφανώς θέλει και επανασύνδεση. Να πούμε δύο λόγια και για το βασιλιά Σπαθί που επίσης, έτσι, παρόλο που εδώ έχουμε φωτιά και εδώ έχουμε αέρα, γιατί εδώ έχουμε το ζώδιο του υδροχόου. Παρ' όλα αυτά, λογική και οι δύο μπροστά. Έτσι, λογική και οι δύο. Και η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν κοινά. Ίσως σε κάποιες περιπτώσεις να είναι παιδιά το ίδιο πρόσωπο. Εντάξει. Απλώς στις διευκρινιστικές κάρτες που άνοιξα, στον αυτοκράτορα έχουμε άσο κούπα και εδώ έχουμε ανταγωνισμό. Οκ, όλα μπορεί να είναι μέσα στο παιχνίδι. Για να δούμε και γραμματάκια. Γιατί έχουμε κοινά τις στρατιωτικές αρετές, έτσι, ξεκάθαρο. Τη λογική, την τάξη, την οργάνωση, την πειθαρχία. Αυτά δεν μπορώ να πω ότι δεν είναι κοινά και ότι είναι δύο εντελώς άσχετοι μεταξύ τους. Στις ενέργειες και τις ποιότητες πάντα. Λοιπόν, πάμε. Μικρό όνομα ή επώνυμο. Όμικρον ρο φι. Από κούπες τα κάναμε, παιδιά. Ζήτα. Τι γίνεται εδώ. Πι. Άντε πάλι καλά. Ήτα. Και ξι. Τα γράμματά σας ένα και ένα διαλεκτά. Λοιπόν, τα ξαναλέω. Όμικρον ρο φι. Ζήτα. Πι. Ήτα και ξι. Για να δούμε τι άλλο θα δούμε, παιδιά. Εντάξει, είναι από τις ελάχιστες φορές πάντως, νομίζω, που έχουμε πολύ πολύ ξεκάθαρη απάντηση στο άνοιγμά σας.
Οπότε όλα καλά. Και το αστέρι εδώ από την κυρία Λένορμαν. Άρα υπάρχει ελπίδα, υπάρχουν και διλήμματα. Οκ. Και υπάρχει και μια γυναίκα ανάμεσά σας. Τώρα, μέχρι στιγμής δεν έχω δει κάτι το οποίο να με προσανατολίσει ότι είναι καλά και ντε κάτι ερωτικό, έτσι. Γιατί, εντάξει, η μόνη γυναίκα στη ζωή ενός άντρα, ας πούμε, δεν είναι μόνο ερωτικά, υπάρχουν και άλλες γυναίκες. Η μαμά, η αδερφή, η προϊσταμένη, η θεία, δεν ξέρω. Λοιπόν, έτσι πάντως φαίνεται. Εδώ. Μάλιστα. Λοιπόν, εντάξει, σε κάθε περίπτωση στο άνοιγμα έχουμε πάρει πολύ ξεκάθαρη απάντηση ότι όντως υπάρχει κάποιος άνθρωπος ο οποίος σας αγαπάει πολύ και πραγματικά ονειρεύεται να είστε και πάλι μαζί. Κάτι το οποίο δεν πρόκειται να γίνει στο άμεσο μέλλον, έτσι γι' αυτό ανοίγω και τις τελευταίες κάρτες για να δούμε περαιτέρω εξελίξεις. Διότι ο άνθρωπος αυτός είναι εγκλωβισμένος σε μια κατάσταση που πολύ δύσκολα μπορεί να ξεφύγει. Κάποιοι μπορεί να είναι μακριά, έτσι, να είναι μακριά αυτή τη στιγμή, ας πούμε να έχουν κάνει ένα επαγγελματικό ταξίδι ή να έχουν φύγει για λίγο καιρό στο εξωτερικό, για επαγγελματικούς λόγους. Υπάρχει λοιπόν αυτός ο εγκλωβισμός στην παρούσα φάση της ζωής τους και παρόλο που υπάρχει και συναίσθημα, υπάρχει και πρόθεση επανασύνδεσης, αυτή τη στιγμή δεν πρόκειται να γίνει. Αυτά, αγαπημένες και αγαπημένοι για το δικό σας άνοιγμα, που νομίζω ότι πήγαμε μια χαρά σούπερ, παρότι πήγαν οι καρτούλες λίγο να με μπερδέψουν στην αρχή, αλλά εντάξει, τα καταφέραμε όλα και τα ξεμπερδέψαμε μια χαρά. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε, ποιος σε αγαπάει πολύ εσένα. Wow, πολύ εντυπωσιακά ξεκινάμε εδώ με κάρτα βάσης δική σας καρτούλα, τον Άσο Μπαστούνι, ο οποίος μπορεί να μας δηλώνει ότι καίγεστε για κάποιον, για κάποιαν. Έτσι, εδώ έχουμε το πάθος, το ερωτικό, πολύ έντονο. Και θα κάνω αναφορά μόνο σε αυτή την ερμηνεία της κάρτας, γιατί κάνουμε ένα αισθηματικό άνοιγμα. Για να δούμε όμως όλες τις φιγούρες θα ανοίξουμε. Παιδιά, τι γίνεται εδώ. Πραγματικά απίστευτο. Πόσες φιγούρες έχω ανοίξει στο δικό σας άνοιγμα. 1, 2, 3, 4. Λοιπόν, πάμε να πούμε ζώδια. Βασίλισσα Σπαθή, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ζυγού. Ερημίτης, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο της Παρθένου. Η Πότης των Ράβδων, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας με το ζώδιο του Τοξότη. Και Αυτοκράτορας, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού. Μάλιστα. Ωραία. Αυτός ο άνθρωπος, έτσι, τον γνωρίζετε καταρχάς. Να το πιάσουμε από εκεί. Και ήσασταν μαζί κάποια στιγμή και χωρίσατε. Και νιώθει πάρα πολύ μόνος ή μόνη μακριά σας. Και επιθυμεί να είστε και πάλι μαζί. Ή τουλάχιστον έτσι να έχετε μια επικοινωνία, μια επαφή, να βγείτε λίγο έξω και τέτοια πράγματα.
Από εκεί και πέρα όμως να ξέρετε ότι ο άνθρωπος αυτός δεν μπορεί να σας δώσει το συναίσθημα που έχετε ανάγκη. Τη συναισθηματική κάλυψη που χρειάζεστε δεν μπορεί να σας τη δώσει. Τώρα, ο λόγος είναι γιατί υπάρχει, δεν ξέρω, κάτι γίνεται εδώ με κάποιον πατέρα. Κάτι γίνεται πάντως, που τον εμποδίζει ώστε να είστε μαζί έτσι όπως εσείς θα θέλατε. Σε μια κανονική σχέση δηλαδή, αυτό δεν είναι κάτι wow, αλλά δεν ξέρω, έχω την αίσθηση ότι ο άνθρωπος αυτός μπορεί να έχει υποχρεώσεις προς την πατρική του οικογένεια. Κάτι συμβαίνει πάντως το οποίο τον απομονώνει, τον τραβά πίσω και δεν τον αφήνει ώστε να μπορέσετε, ή την για τους κυρίους της παρέας, ώστε να μπορέσετε να είστε μαζί. Είναι προϊστάμενος στην εργασία, κάτι έχει να κάνει με την εργασία, είναι γονιός, κάτι πάντως συμβαίνει που μπλοκάρει, έτσι, μπλοκάρει το συναίσθημα και δεν μπορεί να σας δώσει αυτά που επιθυμείτε. Αυτό που μπορεί να σας δώσει είναι μία σχέση περισσότερο ερωτική, ας το πούμε έτσι. Οκ, για να δούμε και γραμματάκια. Ζώδια είδαμε πάρα πολλά, γιατί εδώ ανοίξαμε όλες τις φιγούρες. Οπότε πάμε να δούμε και μικρό όνομα ή επώνυμο αρχικά. Πάντα μένουμε στην ιστορία που σας λέω. Δηλαδή μπορεί να μην ταιριάζει το ζώδιο, μπορεί να μην ταιριάζουν τα αρχικά. Μένετε στην ιστορία. Αν σας ταιριάζει η ιστορία, εδώ είστε μια χαρά. Ψ, Χ, Σίγμα, Ζ, Μη, Ιώτα και Θήτα. Λοιπόν, πάμε να τα πούμε άλλη μια φορά. Μικρό όνομα ή επώνυμο αρχικά, Ψ, Χ, Σίγμα, Ζ, Μη, Ιώτα και Θήτα. Για να συνεχίσουμε να δούμε τι θα γίνει εδώ. Κοιτάξτε, καθαρό συναίσθημα στο δικό σας άνοιγμα δεν έχουμε δει προς το παρόν, εντάξει. Έχουμε δει το ερωτικό, είναι πάρα πολύ έντονο, αλλά αυτό είδαμε και στη δική σας κάρτα βάσης. Οπότε σε αυτό είστε ταυτισμένοι. Αλλά τουλάχιστον με τα στοιχεία που έχω μέχρι εδώ, να ξέρετε ότι δεν υπάρχει συναίσθημα. Δεν υπάρχει συναίσθημα. Δηλαδή τουλάχιστον αυτή η συναισθηματική κάλυψη που μπορεί να θέλετε από μία σχέση, αυτός ο άνθρωπος δεν μπορεί να σας τη δώσει. Γιατί ούτως ή άλλως ακόμα και οι κάρτες που έχω, ας πούμε με τις φιγούρες εδώ, εστιάζουν κυρίως στη λογική, έτσι. Ή στη λογική ή στο πάθος. Οπότε, λοιπόν, κάτι θα μάθετε για αυτόν τον άνθρωπο ή θα επικοινωνήσει μαζί σας, πάντως ναι, παρόλο που μπορεί να κάνει μία προσπάθεια, έτσι, τα εμπόδια παραμένουν εμπόδια. Εδώ, αυτό το βουνό, το οποίο όπως το βλέπετε εκεί, βράχια, εντάξει. Δυσκολίες οι οποίες δεν μπορούν να ξεπεραστούν στην παρούσα φάση, πάμε να δούμε όμως. Οκ, εντάξει, δεν είδαμε συναίσθημα, αλλά είδαμε κάποιον άνθρωπο ο οποίος ενδιαφέρεται για εσάς. Έχει μεγάλο πάθος για εσάς, εντάξει. Όπα. Το είπα μία, το είπα δύο, το είπα τρεις, να το και το συναίσθημα. Και βλέπω εδώ ανατροπές, παιδιά, μεγάλες ανατροπές βλέπω. Και μ' αρέσουν αυτές οι ανατροπές που βλέπω, η αλήθεια είναι. Λοιπόν,
Πολλές φορές η κάρτα αυτή σημαίνει και επανασύνδεση, γιατί σας το είπα ξεκάθαρα ότι με αυτόν τον άνθρωπο γνωρίζεστε, δεν είναι μια καινούρια γνωριμία. Έτσι, για μένα είναι ξεκάθαρο, τουλάχιστον με τις κάρτες που έχω ανοίξει. Θα υπάρξει, δεν ξέρω, θα μάθετε από κάποιον τρίτο κάτι για αυτόν τον άνθρωπο, θα επικοινωνήσει άμεσα μαζί σας, θα δείξει, πάντως μία είδηση θα την έχετε σίγουρα. Για ένα διάστημα μπροστά μπαίνουν πάλι τα εμπόδια και οι δυσκολίες που υπάρχουν ανάμεσά σας, όμως φαίνεται ότι αυτός ο άνθρωπος παίρνει μια πολύ γενναία απόφαση και όπως είπαμε, να μην το ξεχάσω, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό εδώ, έχουμε και συναίσθημα. Δεν έχουμε μόνο πάθος. Πάμε λοιπόν ένα επίπεδο πιο πέρα, πιο πάνω, να το πω καλύτερα, έτσι, και πάμε και στο συναίσθημα, το οποίο είναι εξαιρετική εξέλιξη. Και εδώ επίσης έχουμε μια εξαιρετική εξέλιξη, γιατί μοιάζει σαν ο άνθρωπος αυτός επιτέλους να κάνει ξεκαθαρίσματα στη ζωή του και να αποφασίζει να έχει μόνο τις ευθύνες που του αναλογούν και όλες τις υπόλοιπες τις πετάει. Και κάποιοι έχετε να περιμένετε πάρα πολύ όμορφα πράγματα, γιατί εδώ έχουμε τον ήλιο, μία από τις δύο καλύτερες κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας των Ταρό, θετική για οποιονδήποτε τομέα στη ζωή σας. Εδώ κάνουμε συγκεκριμένο άνοιγμα και σαφώς δείχνει μία επιτυχημένη, ευτυχισμένη, θετική έκβαση στην υπόθεσή σας. Έχετε λοιπόν να περιμένετε πολλά. Πολλές εξελίξεις με αυτόν τον άνθρωπο, όπως σας τον περιέγραψα, έτσι, μέχρι ενός σημείου μπαίνει μπροστά η λογική, μετά μπαίνει μπροστά το πάθος και μετά έρχεται και η αγάπη, ίσως στις αρχές, έτσι, δηλαδή την πρώτη φορά που ήσασταν μαζί, μπορεί να μην ήσασταν και σε σχέση κανονική, έτσι. Λοιπόν, αλλά κάτι να έπαιζε, ένα φλερτάκι, κάτι. Λοιπόν, την πρώτη φορά μπορεί να διακρίνατε κάποιο είδος επιπολαιότητας, κάτι πάντως, έτσι. Όμως όλο αυτό έρχεται και οριμάζει και μεταμορφώνεται, παιδιά. Γίνεται κάτι πάρα πολύ ωραίο. Και σας το εύχομαι ολόψυχα σε όλους όσοι το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα να υπάρξει μια τόσο υπέροχη εξέλιξη σε αυτήν την ιστορία. Πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα, καταπληκτικό άνοιγμα έχετε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε ποιος σε αγαπάει εσένα. Wow. Ποιος σε αγαπάει εσένα δεν το έχουμε δει ακόμη, αλλά έχουμε δει όμως εδώ με την κάρτα βάσης που είναι δική σας καρτούλα, ότι σίγουρα εσείς αγαπάτε πάρα πολύ με αυτόν τον υπέροχο άσο κούπα. Μάλιστα. Για να δούμε τι άλλο θα δούμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ έχουμε μια πάρα πολύ δύσκολη περίπτωση και είναι σαν να κάνω προσωπικό άνοιγμα σε κάποιον ή σε κάποιαν από εσάς. Έχουμε μία σχέση η οποία είναι μη κοινωνικά αποδεκτή, ή κοινωνικά, ή θρησκευτικά, ή πολιτισμικά, όλα τα συμπεριλαμβάνει, έτσι, γιατί έχω δύο κάρτες που μου δείχνουν ακριβώς το ίδιο πράγμα. Οπότε ο άνθρωπος αυτός, κάποιος άνθρωπος, ακόμα στοιχεία δεν έχω,
Δηλαδή δεν έχω ζώδια κλπ. Να σας πω πιο συγκεκριμένα, φαντάζομαι κάτι θα δούμε παρακάτω. Λοιπόν, να ξέρετε ότι βασανίζετε πάρα πολύ τα βράδια με τη σκέψη σας, προσπαθεί να βρει λύση στην ιστορία αυτή μεταξύ σας, δεν τα καταφέρνει να βρει και ενώ θέλει να κάνει ξεκαθαρίσματα, δεν τα κάνει σε πρώτη φάση, αυτές οι κάρτες που έχω εδώ. Επίσης, συνειδητοποιεί ότι δεν μπορεί να σας προσφέρει τη συναισθηματική κάλυψη που σας αξίζει. Πραγματικά έχουμε μια πολύ δύσκολη περίπτωση, δηλαδή όλες οι κάρτες, εκτός από την τελευταία, είναι μία προς μία δύσκολες. Ούτε να τις είχαμε διαλέξει. Λοιπόν, και πιστεύω ότι μέσα του ή μέσα της εύχονται να γίνει ένα θαύμα, ας πούμε, έτσι, κάπως έτσι, κάτι που να αλλάξει την κατάσταση ανάμεσά σας. Αν δεν είστε μαζί, δηλαδή, να είστε μαζί. Εντάξει. Okay. Λοιπόν, ναι, πραγματικά θα το πω άλλη μία φορά, νιώθω σαν να κάνω προσωπικό σε κάποιαν από εσάς. Δεν μου αρέσει ο χαρακτήρας αυτού του ανθρώπου καθόλου, γιατί ή είναι ένας απίστευτα χειριστικός άνθρωπος, μπορεί ακόμα και νάρκισσος, που σας έχει παρασύρει σε μία ιστορία έτσι που πραγματικά δύσκολη, πιθανότατα παράλληλη σχέση ή απαγορευμένη σχέση ή μη κοινωνικά αποδεκτή σχέση, ό,τι από όλα αυτά κι αν ισχύει, μη ισορροπημένη σχέση ξεκάθαρα, δηλαδή εσείς δίνατε και η άλλη πλευρά δεν έδινε. Άρα λοιπόν ή έχουμε τον απόλυτα χειριστικό άνθρωπο μέχρι το βαθμό του νάρκισσου ή είναι ένας άνθρωπος εντελώς αδύναμος που δεν μπορεί να διαχειριστεί τίποτα στη ζωή του, ενώ προκαλεί καταστάσεις, όπως ας πούμε την ιστορία αυτή ανάμεσά σας, μετά, έτσι, όταν βλέπει τα σκούρα, δεν μπορεί, δεν σηκώνεται χέρι ψηλά, δεν είναι ικανοί να διαχειριστούν τίποτε απολύτως. Ό,τι και από τα δύο αναφορά, έτσι, είτε το ένα είτε το άλλο, χάλια μαύρα. Για να δούμε γραμματάκια. Δεν έχουμε καθόλου ζώδια εδώ, παιδιά, πάρα πολύ εντυπωσιακό. Στα προηγούμενα ανοίγματα είχαμε ζώδια και ζώδια. Καλά, βέβαια, εντάξει, και άλλες κάρτες θα ανοίξω, θα δούμε. Ας πάμε να δούμε γραμματάκια αρχικά, μικρό όνομα ή επώνυμο. Πάντα έτσι κι αλλιώς, όπως το λέω, κρατάτε την ιστορία. Αυτό είναι το σημαντικό. Η ιστορία, αν σας ταιριάζει, γιατί τα γράμματα ή τα ζώδια μπορεί να μην ταιριάζουν, είναι πολύ λογικό. Μάλιστα. Λοιπόν, μικρό όνομα ή επώνυμο. Ψι, μη, ωμέγα, πι, θήτα, γιώτα, ύψιλον. Δύσκολα γραμματάκια. Για πάμε να δούμε τι άλλο θα δούμε. Μάλιστα, δεν αποκλείεται καθόλου να έχει και οικογένεια. Άλλη μια φορά, έτσι, μια επιβεβαίωση ότι εντάξει δεν έχουμε να κάνουμε και με τον καλύτερο άνθρωπο. Και μπορεί να έχει οικογένεια, παιδιά. Εσείς το ξέρετε, έτσι, ότι αν ισχύει αυτό, εσείς το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Δεν περιμένετε εμένα να σας το πω, απλά είναι μία ακόμη πληροφορία που μας δίνουν εδώ οι καρτούλες.
Οκ. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, πραγματικά λυπάμαι πάρα πολύ. Στο δικό σας το άνοιγμα δεν υπάρχει καθόλου συναίσθημα. Καθόλου συναίσθημα. Μια πολύ δύσκολη υπόθεση, μια πολύ δύσκολη ιστορία. Εγώ ειλικρινά σας μιλάω, εύχομαι να μην ταιριάσει σε κανέναν σας αυτό το άνοιγμα. Σε κανέναν σας όμως. Εάν τυχόν και κάνει την παραμικρή προσπάθεια να σας προσεγγίσει, θέλω να προσέχετε πάρα πολύ. Έχουμε εδώ έτσι μια προειδοποιητική κάρτα, έχουμε το ζώδιο των Ιχθύων και το ζώδιο του Ζυγού. Λοιπόν, προειδοποιητική κάρτα γιατί λέει να προσέξετε τυχόν εξαπατήσεις, ψέματα, έτσι, όλα αυτά είναι πολύ πιθανά με την εμφάνιση της κάρτας. Οπότε πολύ μεγάλη προσοχή και προσοχή 100% θα ακούτε το ένστικτό σας, γιατί είναι μια κάρτα που τονίζει πάρα πολύ τα ψυχικά σας χαρίσματα. Εδώ η δικαιοσύνη προφανώς, έτσι πιστεύω, μετά από όλο αυτό το πάρα πολύ δύσκολο άνοιγμα που έχουμε κάνει, ότι αυτό που θέλει κυρίως να μας στείλει, είναι δικό σας δηλαδή το μήνυμα, αυτό πιστεύω, ότι είναι μία κραυγή δική σας που λέει θέλω να δικαιωθώ. Έχω αδικηθεί, έχω ταλαιπωρηθεί από αυτόν τον άνθρωπο κλπ. Εάν θέλετε να βοηθήσετε τον εαυτό σας, σε όσες ταιριάζουν αυτά που λέω, το καλύτερο που έχετε να κάνετε είναι να ξεχάσετε για πάντα αυτόν τον άνθρωπο, να τον διαγράψετε από τη ζωή σας. Δεν έχετε τίποτε απολύτως να περιμένετε. Πραγματικά όμως δεν έχετε τίποτε απολύτως να περιμένετε. Το καταλαβαίνω ότι θέλετε να δικαιωθείτε, ότι θέλετε κι εσείς κάτι, έτσι, μια αναγνώριση έστω για όσα έχετε προσφέρει. Δεν νομίζω ότι είναι σε θέση αυτός ο άνθρωπος να σας προσφέρει κάτι τέτοιο, αλλά θα ανοίξουμε και άλλη μια καρτούλα να δούμε. Μπα, όχι. Ανταγωνισμός και... ναι, οκ. Δυστυχώς δεν έχει καμία θετική εξέλιξη, έτσι. Όλο αυτό, ανοίγω κάρτες τη μία μετά την άλλη, μήπως δω κάτι άλλο και έχουμε τη μεγάλη ανατροπή που έχει γίνει πολλές φορές. Αλλά μας προσθέθηκε εδώ και το ζώδιο του Λέοντα και θεωρώ ότι οι δύο κάρτες, επειδή ακριβώς πετάχτηκαν, είναι μήνυμα προς εσάς. Βρες τη δύναμη μέσα σου και προχώρα παρακάτω. Κάνε αλλαγές στη ζωή σου, οι οποίες θα σου φέρουν χαρά. Θα μεταμορφώσουν τη ζωή σου. Έχεις τη δύναμη μέσα σου, είναι ξεκάθαρο με τη δύναμη. Και έχεις και τις ικανότητες και τις δυνατότητες να θεμελιώσεις πολύ όμορφα καινούρια πράγματα στη ζωή σου. Και πραγματικά εύχομαι να βρείτε τη δύναμη μέσα σας και να προστατέψετε τον εαυτό σας, ξεχνώντας για πάντα, διαγράφοντας αυτόν τον άνθρωπο, γιατί δεν έχετε τίποτε μα τίποτε απολύτως να περιμένετε. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.